Παναθηναϊκός άλογα από Θεσσαλονίκη. Δεξιά το νούμερο 94. Πάρε ένα άρτα αριστερά, δεξιά βλέπω μπαλονάκια, έχει πλεονέκτημα το μπροστοκίνητο γκολφ. Το Nissan αυτό μπροστοκίνητο στα αριστερά, αλλά είναι με άρετα πολύ καθολάχη του δρόμου. Είναι κατράξει τώρα. Προσπαθούμε να το στήσουμε μπροστά. 10. Το Nissan όμως είναι δυνατό. Κάτι μπορεί να είναι.